Σήμερα είναι επιτέλους η μέρα να μιλήσω για το θέμα των παιδιών. Δηλαδή, απαγόρευσαν τον Bob Ζουγκαράκη γιατί λέει περνούσαν γκέι μηνύματα. Δηλαδή το 8χρονο παιδί τώρα που απαγορεύτηκε ο Bob από την TV είναι ασφαλής, Αχα. Ναι, είναι απολύτως ασφαλής τα μάτια των παιδιών από τους γκέι. Δεν με ενοχλούν οι γκέι, με ενοχλούν αυτοί. Μιας και πιάσαμε το θέμα της TV, οι διαφημίσεις. Τα παιδιά μπορούν να βλέπουν αυτά. Τι να τους πεις, τι να τους κάνεις, ή μάλλον αυτό να τους κάνεις. Α, ναι, είναι και τα κινούμενα σχέδια στη μέση. Όταν ήμουν μικρός έβλεπα αυτές τις ταινίες. Τώρα ούτε ζωγραφιστές δεν θέλω να τις βλέπω. Και καλά θα κάνετε ούτε εσείς. Και άμα έχετε παιδιά να μην τις δείχνετε ούτε εκεί. Ούτε σε αυτά. Γιατί για αυτά. Πω ρε φίλε, τι θυμήθηκα τώρα. Θυμάστε το Mortal Kombat? Δεν υπάρχει πια. Το έχουν. Τέλος πάντων, στο θέμα μας. Θα σας κράξω σε άλλο επεισόδιο. Το θέμα μας είναι πως το Mass Effect είναι 18 συν για αυτή τη σκηνή. Και το Mortal Kombat μπορεί να το παίζει το 10χρονο. Ναι, γαμώ τα fatality. Γιατί? Ρωτήστε αυτούς που πήραν τις μίζες και το επέτρεψαν. Μα 10 συν. Έχουμε και την ιστορία του Χριστού. Τι διαφορά έχει αυτό από αυτό? Μαμά που μαθαίνεις το παιδί σου από τόσο την ιστορία που σταυρώθηκε ο Χριστός. Αυτά έπρεπε να απαγορεύουν στα παιδιά. Αλλά παπάρια, αυτούς νοιάζει μόνο να παίρνουν λεφτά.